Πού βρέθηκες εσύ, μικρούλη? Μη μ' αγγίζεις. Δαιμονισμένο λάμα! Ένα λάμα! Πού? Τι πόνος. Δαιμονισμένο λάμα, ησύχασε. Δεν θα σε πειράξω καθόλου. Μα τι λες εκεί? Αστάσου, σε ξέρω. Είσαι ο σπαστικός χωριάτης. Αυτοκράτορα Κούσκου? Ποιος νόμιζες πως ήμουν? Μα πώς... δεν... μοιάζεις με αυτοκράτορα. Τι εννοείς δεν μοιάζω με αυτοκράτορα? Κάνε αυτό. Τι είναι αυτό, μήπως κανένα παιχνίδι που παίζουν οι χωριάτες? Δεν μπορεί! Η φάτσα μου! Το όμορφο πρόσωπό μου! Είμαι ένα βρωμένο λάμα! Μεγαλειότατε! Λαμόπασα! Μα τι έγινε? Προσπαθώ να καταλάβω, εντάξει? Δεν μπορώ να θυμηθώ! Δεν θυμάμαι τίποτα! Μια στιγμή! Εσένα σε θυμάμαι! Θυμάμαι που σου είπα ότι θα φτιάξω πισίνα εκεί που είναι το σπίτι σου. Και μετά θύμωσες. Και με έκανες λάμα! Τι? Και βέβαια όχι. Ναι, και με απήγαγες! Γιατί να παγάγω ένα λάμα? Δεν έχω ιδέα. Εσύ είσαι ο εγκληματίας κι όχι εγώ. Πώς? Σωστά. Δεν μου φαίνεσαι τόσο έξυπνος. Λοιπόν, πρέπει να γυρίσω στο παλάτι. Η Ίσμα έχει κρυφό εργαστήριο. Θα χτυπήσω τα δάχτυλα και θα διατάξω να μ' αλλάξει. Εσύ, μη χασομεράς. Έλα, φύγαμε. Μικρέ, θέλω να βγω από αυτό το σώμα. Εμπρός, κουνήσου. Τίσε το εξοχικό σου κάπου αλλού. Για πες το πάλι αυτό. Δεν πας πουθενά αν δεν αλλάξεις γνώμη και δεν κτίσεις το εξοχικό σου κάπου αλλού. Θα σου πω ένα μυστικούλι. Έλα εδώ, πιο κοντά. Δεν μπαζαρεύω με χωριάτες! Τότε κι εγώ δεν θα σε πάω στο παλάτι. Ωραία, δεν σε χρειάζομαι. Θα γυρίσω μόνος μου πίσω. Δεν σου το συνιστώ. Είναι επικίνδυνο αν δεν ξέρεις τον δρόμο. Λες ψεματάκια. Όχι, αλήθεια, να το ξέρεις. Υπάρχουν ιαγουάροι.